Η ιστορία μας ξεκινάει στην Αγγλία της δεκαετίας του 1970, όταν ακτιβιστές ζώων της ομάδας παρεμπόδισης κυνηγιού HSA κουράστηκαν να δέχονται επιθέσεις και φυλακίσεις και αναζήτησαν μια πιο αποτελεσματική στρατηγική. Από τις νόμιμες τακτικές της παρεμπόδισης κυνηγιού, κάποιες από τις οποίες ήταν η απόσπαση προσοχής των κυνηγητικών σκυλιών, διασπορά ψεύτικων οσμών, βόμβες καπνού και μπλοκάρισμα δρόμων, στράφηκαν στις παράνομες τακτικές του σαμποτάζ. Δηλαδή της καταστροφής των εξοπλισμού των κυνηγών και της καταστροφής των μεταφορικών τους μέσων. Με αυτόν τον τρόπο, μετά από λίγο καιρό, δημιουργήθηκε η ομάδα Band of Mercy. Ο στόχος αυτής της ομάδας στην αρχή ήταν το σαμποτάζ κυνηγιού, μέχρι που ήρθε η στιγμή να διευρύνει το επίκεντρό της για να στοχεύσει βιομηχανίες εκμετάλλευσης ζώων, κυρίως βιομηχανίες που αφορούν τη